Εύχομαι ολοψύχως η ευλογία του Θεού να είναι μαζί σας και μαζί με τις οικογένειές σας και όλους τους δικούς σας, μαζί με την Ελλαδίτσα μας και όλο τον κόσμο, σε όλη σας τη ζωή και σε όλη την αιωνιότητα. Εύχομαι ο Θεός να γράψει τα ονόματά σας στην αιώνια βίβλο της ζωής, να σας θυμηθεί στη βασιλεία του και να είστε μαζί με τον Αβραάμ και Ισαάκ και Ιακώβ. Εύχομαι επιπροσθέτως κατά τη δεύτερη παρουσία να σας πάλι στα δεξιά του και ο καθένας να ακούσει την πολυπόθετη φωνή του Κυρίου μας. Δούλε αγαθέ, είσελθε στην χαρά του Κυρίου σου. Εύχομαι να ζήσετε χρόνια πολλά. Εύχομαι να έχετε υγεία, να προστατεύει ο Θεός τις οικογένειές σας, τα παιδιά σας, τα εγγόνια σας. Μπλέκουν με ναρκωτικά, παντρεύονται, χωρίζουν. Οι υπολογιστές είναι χειρότερα από τα ναρκωτικά, καταστρέφουν τις ψυχές των παιδιών. Και εύχομαι να έχετε ομόνια, να μην γκρινιάζετε με τις οικογένειες. Πάρα πολλά διαζύγια με τη γλώσσα. Ο λαός λέει γλώσσα κόκαλα δεν έχει και κόκαλα τσακίζει. Γι' αυτό καλό θα ήταν όλοι μας πριν μιλήσουμε να μην ξεχνούμε δύο πράγματα. Πρώτον, αυτό που λέει μια αραβική παροιμία, ο γλυκομίλητος μπορεί να θυλάσει και λέινα. Ποιος μπορεί να πάει στη λέινα? Κανένας. Αφού κατά την παροιμία πάει ο γλυκομίλητος και θυλάζει, τι μήνυμα παίρνουμε από αυτή την παροιμία? Ότι ο καλός ο λόγος έχει μεγάλη δύναμη. Μην έχουμε γλώσσα σκληρή, μην κάνουμε παρατηρήσεις, μην πληγώνουμε. Μεγαλώνουμε το κακό παρά το μικραίνουμε. Και πριν μιλήσουμε, να μην ξεχνούμε αυτό που λέει ο ελληνικός λαός. Πιο καλά κερδίζουμε κάτι με το χαμόγελο παρά με το σπαθί. Το σπαθί κόβεται, δεν λύνει τίποτα. Το χαμόγελο είναι μια μικρή καμπύλη. Διορθώνει όμως 1002 στραβά πράγματα. Άμα χαμογελάει σε έναν ταραγμένο άνθρωπο, του μπαίνει στην ταραχή και του βάζει μέσα στον παράδεισο. Με ρωτούν μερικοί άντρες, άμα γκρινιάζουν οι γυναίκες, τι να κάνουν? Και τους λέω να θυμάστε τον Τζόρτσιλ, αυτόν τον μεγάλο Άγγλο πολιτικό. Μια γυναίκα μια μέρα τον λέει, αν σ' είχα άντρα μου θα σ' έδωνα δηλητήριο. Και αυτός της λέει, και εγώ αν σ' είχα γυναίκα μου θα το έπινα. Τι σημαίνει αυτό? Όχι επιθετικότητα. Δεν της είπε θα σ' έδωνα κι εγώ δηλητήριο. Το κακό δεν είναι κάτι με το κακό. Τον Τολστόι, αυτό το μεγάλο Ρώσο συγγραφέα, τον ληστέψαν 2 φορές. Τον λένε οι φίλοι του, γιατί δεν παίρνεις ένα πιστόλι? Και τους λέει, μα τι να του κάνουν, θα μου το πάρουν κι αυτό. Εύχομαι ο Θεός να πάλι την Ελλαδίτσα μας και όλο τον κόσμο από τα πνευματικά και υλικά διέξοδα. Να μην πάμε για καταστροφή και χαθούμε σαν φίλοι. Ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός μπροστά από 200 χρόνια είπε, θα γίνετε ξέοι στον τόπο σου. Πρέπει να κάνουμε αγώνα όλοι μας. Αντωνία, σε θεωρώ η οικογένειά μου, εύχομαι για σένα να είσαι υγεία, για τον Ηλία και την οικογένειά του, για τον Δημήτριο. Ευχαριστώ για την ευλογία που μου έδωσες. Ευχαριστώ που ήρθες στη Θεσσαλονίκη και μου είδες και με είδες όταν ήμουν άρρωστος. Ευχαριστούμε γέροντα. Και 2 ανέκδοτα να γελάσετε. Ένας Ρώσος αξιωματικός, κομμουνιστής, άθεος, έκανε διάλεξη μια μέρα και έλεγε δεν υπάρχει Θεός. Και για να αποδείξει ότι δεν υπάρχει Θεός έφερε το εξής επιχείρημα. Ρωτούσε το ακροατήριο. Κύριε, το βλέπετε αυτό το αντικείμενο, ένα μουλί, το βλέπετε, άρα υπάρχει. Αυτό το βλέπετε, ένα βιβλίο, το βλέπουμε, υπάρχει. Το Θεό τον βλέπετε, όχι δεν τον βλέπουμε. Δεν υπάρχει Θεός αφού δεν τον βλέπετε. Ένας ακροατής λέει, μπορώ κι εγώ να πω κάτι, τον έδωσε. Δεν ρωτάει. Τον βλέπετε κύριε τον αξιωματικό? Ναι, τον βλέπουμε, υπάρχει. Το πηλίκιο το βλέπετε? Ναι, το βλέπουμε, υπάρχει. Το μυαλό του το βλέπετε? Όχι, δεν το βλέπουμε. Δεν έχει μυαλό. Σε ένα σχολείο δάσκαλος μια μέρα έκανε μάθημα και είπε το ψάρι που κατέπιε τον προφήτη Ιωνά δεν ήταν φάλαινα. Μια μαθήτρια λέει όχι, ήταν φάλαινα κύριε. Αφού διαφωνούσα λέει κύριε, άμα πάω στον παράδεισο θα ρωτήσω τον προφήτη να μου πει τι ψάρι ήταν αυτό που τον κατέπιε. Και λέει ο δάσκαλος, και αν ο Ιωνάς δεν είναι στον παράδεισο και είναι στην κόλαση, πώς θα το ρωτήσεις? Τότε λέει θα το ρωτήσεις εσύ να σου πεις τι ψάρι.
Σε μια πόλη της Δύσης μια μέρα λιτανεύαν τα λείψανα του Αγίου Μαρτίνου του Θαυματουργού. Κι όπου πέρναγε ο Άγιος έκανε καλά τους αρρώστους. Σε ένα σημείο της πόλης δύο τυφλοί ζητιανεύαν. Και όταν άκουσαν ότι περνάει ο Άγιος και κάνει καλά τους αρρώστους, λέει ένας τυφλός στον άλλον: πάμε να φύγουμε από εδώ γρήγορα. Μην περάσει ο Άγιος και μας κάνει καλά και τότε πώς θα ζήσουμε. Άντε και ένα ακόμα. Ένας επέκρινε τα έργα του Θεού. Δεν τα έκανε καλά ο Θεός, έλεγε. Ήταν καλοκαίρι και ήταν ξαπλωμένος κάτω από μια πελανιδιά. Και έλεγε: τα έκανε καλά ο Θεός. Αυτό το τεράστιο το δέντρο και κάνει αυτά τα βελανίδια. Αυτό το δέντρο αν έκανε κολοκύθια. Και είναι και κάτι μεγάλα 2 κιλά να κάνουμε πίπες. Τι ωραία που θα ήταν, έλεγε. Ενώ έλεγε αυτά έπεσε ένα πελανίδι και τον χτύπησε στο κεφάλι. Αχ, αν ήταν κολοκύθωρο τι είχα να πάρει. Να πέσει αυτό στο κεφάλι. Και για αυτό που γίνεται τώρα αυτό το καιρό το τελευταίο με την αρρώστια αυτή, τι κάνουμε? Από Θεού η παραχώρηση για να μετανοήσουμε. Έτσι λένε οι Άγιοι, δεν είναι δική μου γνώμη. Ο Θεός παραχωρεί αρρώστιες, θλίψεις, στενοχώριες για να μας αναγκάσει να μετανοήσουμε, να μην πάμε στην κόλαση. Δεν γίνεται τίποτε χωρίς τη θέληση του Θεού. Του λέει η έγραφε αυτό. Μια τρίχα από το κεφάλι μας δεν πέφτει, ένα φύλλο από το δέντρο δεν πέφτει. Είναι δόγμα της Αγίας Γραφής. Ο Θεός. Τα μικρόβια είναι υποτακτική του Θεού. Πηγαίνουν εκεί που τα στέλνει ο Θεός. Τα στοιχεία της φύσεως είναι υποτακτική του Θεού. Κάνει υπακούει. Μόνο ο άνθρωπος δεν κάνει υπακούει. Όταν ο Ιωνάς έκανε παρακούει στο Θεό και δεν ήθελε να πάει στην Νινεβή, ο Θεός διέταξε τον άνεμο. Και πήκουσε ο άνεμος. Και σήκωσε θάλασσοταραχή μεγάλη. Και τον εμπόδισε να μην πάει εκεί που είναι. Έτσι πράγματα θα μας σώσουν. Αυτά είναι τα αλεξίσφαιρα, τα πνευματικά, οι πνευματικές ασπίδες που είπαμε, ψωμολόγηση, εκκλησιασμό, νηστεία, προσευχή, μελέτα. Είναι ευχή σας.